Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα πολύ σημαντικές πληροφορίες γύρω από την Αμερικανική παρέμβαση. Συνδεόμαστε με τον ανταποκριτή μας στην Ουάσιγκτον, τον Θάνο Δημάδη. Θάνο, καλησπέρα. Πριν από λίγο μίλησες με στελέχη του Αμερικανικού Υπουργείου Οικονομικών. Τι λένε λοιπόν για το ελληνικό ζήτημα και κυρίως τι θα πράξουν στο G7. Λοιπόν, Αντώνη, αξιωματούχος ανώτατος του Αμερικανικού Υπουργείου Οικονομικών με τον οποίο συνομίλησε ο Α, είπε χαρακτηριστικά συγκεκριμένες εκφράσεις, οι οποίες νομίζω ότι αποτυπώνουν ένα πάρα πολύ συγκεκριμένο επίσης κλίμα. Αυτό το οποίο τόνισε μιλώντας στον Α είναι ότι δεν μπορεί να σέρνεται άλλο το θέμα της Ελλάδας. Χρειάζεται μια ρεαλιστική λύση εδώ και τώρα, είπε ο ανώτατος αξιωματούχος του Αμερικανικού Υπουργείου Οικονομικών στον Α. Και μάλιστα, σύμφωνα με τις πληροφορίες που έχουμε, ο Υπουργός Οικονομικών τον είπα αύριο στους G7, αυτό το οποίο αναμένεται να πει αναφορικά με την Ελλάδα είναι ότι όλα τα μέρη πρέπει να κάνουν αμοιβαίες υποχωρήσεις για να επέλθει μια συμφωνία, ότι η Ελλάδα πρέπει να βοηθηθεί ώστε να παραμείνει συνεπής στις αποπληρωμές των δανείων της προς τους διεθνείς πιστωτές. Και ότι η τυχόν αδυναμία πληρωμής μιας δόσης εκ μέρους της Ελλάδας θα σημάνει ένα πιστωτικό γεγονός, το οποίο μπορεί να οδηγήσει την ευρωπαϊκή και την παγκόσμια οικονομία σε μια νέα δίνη αναταραχής. Οι ίδιες πληροφορίες του Α λένε επίσης ότι στο Αμερικανικό Υπουργείο Οικονομικών ρίχνουν εξίσου την ευθύνη όχι μόνο στην ευρωπαϊκή πλευρά για την αδυναμία επίτευξης συμφωνίας, αλλά και στην πλευρά της ελληνικής κυβέρνησης. Χαρακτηριστικά, αυτό το οποίο λένε οι πληροφορίες είναι ότι τόσο ο Λευκός Οίκος όσο και το Αμερικανικό Υπουργείο Οικονομικών έχουν στείλει μήνυμα στους Έλληνες αξιωματούχους, κυβερνητικούς αξιωματούχους, ότι η Ελλάδα δεν πρέπει να υπεκφύγει των μεταρρυθμίσεων πάνω στις οποίες έχει δεσμευτεί. Και μια διευκρίνηση εδώ, Αντώνη, νομίζω πρέπει να επισημανθεί ότι αυτές οι μεταρρυθμίσεις στις οποίες η Αμερική, ο Λευκός Οίκος, το Αμερικανικό Υπουργείο Οικονομικών θεωρούν ότι πρέπει να γίνουν για την Ελλάδα, ταυτίζονται, συμπίπτουν ως ένα βαθμό με τις μεταρρυθμίσεις για τις οποίες το ΔΝΤ πιέζει. Δηλαδή μεταρρυθμίσεις στα εργασιακά, στο ασφαλιστικό, τις ιδιωτικοποιήσεις, την πάταξη της φοροδιαφυγής, το άνοιγμα των κλειστών επαγγελμάτων. Εδώ λοιπόν υπάρχουν δύο σενάρια. Το ένα είναι ότι με τη βοήθεια και των Αμερικανών θα έχουμε μια συμφωνία τις επόμενες 10 ημέρες. Το άλλο σενάριο, το κακό, είναι ότι δεν θα προλάβουμε να έχουμε αυτή τη συμφωνία μέχρι τις 5 Ιουνίου. Και είναι άγνωστο αν η ελληνική πλευρά θα έχει καταφέρει να συγκεντρώσει τα χρήματα για να πληρώσει την δόση των 300 εκατομμυρίων ευρώ. Εδώ ακριβώς. Τι θέση παίρνει η Αμερικανική πλευρά και τι προτείνει στις δύο πλευρές? Νομίζω ότι σε πρώτη φάση αυτή η άμεση στήριξη που έχουμε από μέρους της Αμερικής έχει να κάνει με το να πιέσει μέσω της εκπροσώπου της Αμερικής στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, να πιεστεί το Ταμείο τους ώστε να δεχθεί την διευκόλυνση ενδεχομένως που θα ζητήσει η Ελλάδα, δεν έχει επέλθει η συμφωνία μέχρι τις 5 Ιουνίου, ώστε η δόση η οποία είναι να πληρώσει στις 5 Ιουνίου να πάει στο τέλος του μήνα μαζί με άλλες εκκρεμούσες δόσεις προς το ΔΝΤ. Αυτό είναι κάτι για το οποίο έχει ήδη συζητήσει σύμφωνα με πληροφορίες εκπρόσωπος της Αμερικής με την ίδια την Christine Lagarde στο Ταμείο. Και μάλλον το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, δεν μπορώ να εκφράσω εκτίμηση αν είναι θετικό ή αρνητικό. Σίγουρα πάντως δεν έχει άλλη επιλογή από το να δεχθεί μια τέτοια διευκόλυνση και μάλλον προς τα εκεί πάνε τα πράγματα, αν δεν υπάρχει συμφωνία μέχρι τις 5 Ιουνίου. Θα πιέσει λοιπόν και η Αμερικανική πλευρά, από ό,τι καταλαβαίνω, να ομαδοποιηθούν αυτές οι δόσεις, να γίνουν μια μεγάλη δόση. Συνολικά είναι πάνω από 1,5 δις βεβαίως ευρώ, αν γίνει κάτι τέτοιο, και να πληρωθούν αυτές οι δόσεις στο τέλος του μήνα, με την προϋπόθεση βεβαίως και τη λογική ότι θα έχει υπάρξει μια συμφωνία και θα έχουμε πάρει τα χρήματα από τους δανειστές. Θάνο Δημάδη, σε ευχαριστώ πολύ.